Είναι για μένα. Γρήβα μην είναι για μένα. 4 πρέπει, ναι. Καπετάνιο, όλο αριστερά. Για το τώρα, δάμε μια χελώνα. Με τη χελώνα μπροστά σας. Χελώνα. Όλο κύκλο. Έτω, κύκλο, Νίκο, κύκλο. Στροφή, Νίκο. 365 μοίρες. Έλα, Νίκο, αριστερά, όλο αριστερά. Να σου πω γρήγορα, δεν περίμενα να τα ακούσω από σένα. Δεν πειράζει, τώρα ειδικά είναι. Όπα! Νίκο, πάει στο πλοίο. Είδαμε και χελώνα, είδαμε